σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε μια ωραία πορτοκαλόπιτα πάει για μετά το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Ένα γλυκάκι χρειάζεται. Είναι εύκολη και πεντανόστιμη. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Θα ξεκινήσω με το σιρόπι, έτσι. Εδώ έχω 2 κούπες ζάχαρη 480 γραμμάρια. 3 κούπες νερό 750 γραμμάρια. Η κούπα μέτρησης είναι 250 γραμμάρια χωρητικότητας σε νερό, έτσι. Λοιπόν, 2 ξύλα κανέλας, χυμό από μισό λεμόνι. Εδώ έχω ένα πορτοκάλι. Θα κόψω φέτες 1 πόντου, ωραία, και θα βάλω αυτές που έχουν το χυμό μέσα στο σιρόπι μου. Βράζουμε από την ώρα βρασμού 5 λεπτά. Προσοχή, γιατί λόγω του πορτοκαλιού φουσκώνει, έτσι. Ανάβουμε το φούρνο 130 βαθμούς αέρα, εντάξει, να ζεσταθεί. Θα πάρουμε ένα πακέτο φύλλο κρούστας και θα το ανοίξουμε όσο μπορούμε, φύλλο. Το φύλλο κρούστας είναι 500 γραμμάρια και θα το βάλετε να ψηθεί μέχρι να πάρει ένα ωραίο χρώμα, να στεγνώσει και να πάρει ένα ωραίο χρώμα. Δεν χρειάζεται να το κόψετε σε φέτες, γιατί έτσι κι αλλιώς μόλις ψηθεί θα αρχίσει να σπάει, οπότε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, πάω εγώ τώρα να τα κόψω και να τα βάλω στο φούρνο. Πάμε τώρα να φτιάξουμε την υπόλοιπη συνταγή. Μην ξεχνάτε να γυρνάτε συχνά, να ανακατεύετε συχνά τα φύλλα. Θέλουμε να πάρουν ένα ομοιόμορφο χρώμα και όχι να καούν από πάνω. Μία κούπα ζάχαρη 240 γραμμάρια. 6 αυγά, το ένα είναι δίκορκο, μην του δίνετε σημασία, πιάνετε για ένα. Χτυπάμε. Τα δίκορκα αυγά είναι, ξέρετε, μόνο χωριάτικα και εγώ, επειδή ξέρετε ότι μένω σε επαρχία, είναι τα αυγά από δικές μας κοτούλες. Λοιπόν, 2 βανίλιες. Ξύσμα από 2 με 3 πορτοκάλια. Συνεχίζουμε το ανακάτεμα. Χτυπάμε τα αυγά μας με το πορτοκάλι και με τη βανίλια για να μην μυρίζουν, έτσι. Μία καλή τσιμπιά αλάτι. Μία κούπα καλαμποκέλαιο ή ηλιέλαιο 230 γραμμάρια. Συνεχίζουμε το χτύπημα. Σε αντίθεση με άλλες συνταγές θα χρησιμοποιήσω 400 γραμμάρια κρέμα γάλακτος φουλ λιπαρά. Θα στύψω μέσα μισό λεμόνι, θα ανακατέψω λίγο. Ωραία. Θα πάρω το χυμό από ένα πορτοκάλι. Εδώ έχω 20 γραμμάρια baking powder, το οποίο θα το βάλω μέσα στο μείγμα μου. Όπως βλέπετε, άφησα την κρέμα γάλακτος με το λεμόνι για 3 με 4 λεπτά. Θα τη ρίξω και αυτή μέσα, έτσι, 1,5 κούπα είναι. Θα πάρω το χυμό πορτοκάλι και θα βάλω 1 κουταλιά του γλυκού σόδα, είναι 7 γραμμάρια. Θα να φρίσει, να την ενεργοποιήσουμε δηλαδή. Τη ρίχνουμε μέσα, χτυπάμε για μισό λεπτό. Είμαστε έτοιμοι. Έβγαλα τα φύλλα από το φούρνο. Κοιτάξτε πως είναι, έχουν πάρει χρώμα, έχουν εξεραθεί, έτσι, και αυτό γιατί δεν θα μυρίζουμε. Εντάξει. Πάμε τώρα σιγά σιγά να ενσωματώσουμε. Διαλύουμε τα φύλλα, αν είναι κάποιο χοντροκομμένο το ανοίγετε, έτσι, γιατί δεν θέλουμε
να ψηθεί έτσι σαν σβόλος. Τσεκάρετε δηλαδή τα φύλλα πριν τα βάλετε μέσα, γιατί σίγουρα κάποια θα είναι λίγο πιο μαλακά. Αυξήστε την δύναμη του φούρνου σας στους 160 βαθμούς, αντιστάσεις πλέον. Κάνουμε ένα ανακάτεμα, έτσι να ποτιστούν λίγο αυτά και πάμε να ρίξουμε και τα επόμενα. Πάμε σιγά σιγά να ανακατέψουμε. Θέλουμε να ποτιστούν όλα τα φύλλα, οπότε παίρνουμε τα από κάτω και τα βάζουμε πάνω. Βλέπετε που μένει ξεχωριστό το φύλλο, ότι δεν κολλάει το ένα με το άλλο. Δεν γίνεται λάσπη δηλαδή. Παίρνω ένα πυρέξ, 25x37 είναι το μεγάλο πυρέξ, έτσι. Θα ρίξω μέσα το μείγμα μου. Τώρα θα πάρουμε το υπόλοιπο, ό,τι έχει μείνει μέσα στην λεκάνη και θα το ρίξουμε μέσα, γιατί το ζουμάκι το χρειαζόμαστε. Πάμε να στρώσουμε. Δεν πιέζεται. Είμαστε έτοιμοι. Πάμε για ψήσιμο. Στα 30 λεπτά μόλις αρχίσει να παίρνει χρώμα θα το σκεπάσετε με λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο και μετά θα συνεχίσετε μέχρι να δείτε να ψηθεί και από την κάτω μεριά. Θα σας πάρει περίπου 40 με 50 λεπτά το ψήσιμο, αλλά στα 25 με 30 λεπτά πρέπει να βάλετε λαδόκολλα και αλουμινόχαρτο για να μην σας γίνει σκούρο από πάνω και να είναι όμορφο. Η πορτοκαλόπιτά μας είναι έτοιμη, όπως σας είπα 40 με 45 λεπτά στους 160 βαθμούς, αντιστάσεις πάνω κάτω, χαμηλά το ταψί. Στα 25 λεπτά μου σκεπάζετε με αλουμινόχαρτο και λαδόκολλα. Όπως είναι ζεστό πάμε να σιροπιάσουμε. Βλέπετε πως έχει φουσκώσει, έχει γίνει το κάτι άλλο. Και είναι σημαντικό γιατί πολλοί που δεν θέλουν το γιαούρτι, δεν έχει γιαούρτι, έχει κρέμα γάλακτος. Θα μου το αφήσετε να ρουφήξει καλά το σιρόπι, έτσι. Θα το στολίσουμε και με τις φέτες πορτοκάλι. Μπορείτε αν θέλετε να τις κόψετε και να τις βάλετε σε κάθε μερίδα. Στην αρχή του βίντεο θα το δείτε και κομμένο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις και θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια χαρά σας.